Όσιος Πορφύριος ο Καυσοκαλυβίτης. Μια ταπεινή αναφορά του Ράδιο Ελπίδα στην αγιασμένη βιωτή και τις διδαχές αγάπης ενός συγχρόνου Αγίου της Εκκλησίας μας. Όσιος Πορφύριος ο Καυσοκαλυβίτης. Από τα καυσοκαλύβια του Αγίου Όρους στην πλατεία Ομονίας της Αθήνας. Παρουσίαση επιμέλεια Δέσποινα Παπά. Αγαπητοί ακροατές, καλησπέρα σας. Μαζί σας πιστεί στο ραντεβού μας και σήμερα στο Ράδιο Ελπίδα της Ιεράς Μητροπόλεως Αλεξανδρουπόλεως με έναν σύγχρονο και συνάμα πολύ μεγάλο Άγιο, τον Άγιο Πορφύριο τον Καυσοκαλυβίτη. Καυσοκαλυβίτης γιατί από το 1918 έως το 1925 εκαταβίωσε στο Άγιον Όρος έλεγε, ήταν προσευχή, χαρά και υπακοή στους γέροντές μου. Με αυτά τα τρία εφόδια πορεύτηκε στο Άγιον Όρος ο Άγιος Πορφύριος ο Καυσοκαλυβίτης. Όταν πήγε στο Άγιο Όρος ήταν μικρός και αγράμματος, έτσι μας έλεγε. Αν σας πω τη ζωή μου στο Άγιον Όρος, την αγάπη μου, την αφοσίωσή μου, επιλείψει με οδηγούμενον ο χρόνος. Η αγάπη μου για σας με παρακινεί να σας διηγηθώ όσα θυμάμαι. Όταν λοιπόν πήγα στο Άγιον Όρος ήμουνα, όπως σας είπα, μικρός αλλά και αγράμματος. Δεν ήξερα να διαβάζω, συλλάβιζα. Οι γέροντές μου ήταν αυτά αδελφοί. Γέρον Παντελεήμων ο Πνευματικός και ο Παπαϊωαννίκιος με ρώτησαν. «Ξέρεις να διαβάζεις?» «Λίγο ξέρω», τους απάντησα. Ήταν Σάββατο βράδυ. Με βάλα να διαβάσω το ψαλτήρι. Άρχισα ντροπαλά να διαβάζω τον πρώτο ψαλμό. «Μα-μα-κα-ρι-ρι-ο-ος-α-νίρ», συλλάβιζα. «Καλά, παιδί μου. Άσε να διαβάσω εγώ», λέει ο Παπαϊωαννίκιος, «και άλλη μέρα διαβάζεις εσύ». Εφόρεσε τα γυαλιά του και άρχισε. «Μακάριος ανίρ, ως ούκε πορεύθη». Καταλαβαίνετε την τροπή μου. Αυτό μου έγινε μάθημα. Πρέπει να μάθω να διαβάζω, σκέφτηκα. Έτσι το έβαλα γρήγορα σε εφαρμογή. Όταν έβρισκα καιρό και είχα πολύ χρόνο ελεύθερο, έπαιρνα και διάβαζα ψαλτήρι, Καινή Διαθήκη, κανόνες, για να ξετρίψει η γλώσσα μου και έτσι από τις πολλές φορές που διάβαζα έμαθα το ψαλτήρι απ' έξω. Μελετούσα και τη νύχτα. Ένιωθα όμως ότι δεν βρίσκομαι στη γη, ότι βρέθηκα στον ουρανό. Ένα βράδυ
Έγινε αγρυπνία στο Κυριακό, στην Αγία Τριάδα. Ήταν τις πρώτες μέρες που είχα πάει εκεί. Γιόρταζε η σκήτη μας. Από βραδύς οι γέροντές μου έφυγαν για την εκκλησία και μένα μ' άφησαν στο κελί να κοιμηθώ. Μικρούλησή μου, και σκέφτηκαν μήπως δεν αντέξω ως το πρωί που θα τελείωνε η αγρυπνία. Μετά τα μεσάνυχτα έρχεται ο Παπά Ιωαννίκιος και με ξυπνάει. «Ξύπνα», μου λέει, «ντύσου να πάμε στην εκκλησία». Αμέσως συμμορφώθηκα. Σε 3 λεπτά εφτάσαμε στην Αγία Τριάδα. Με πέρασε πρώτο στο ναό. Ήταν η πρώτη φορά που έμπαινα μέσα. Τα έχασα. Γεμάτη εκκλησία με καλογύρους να στέκονται όρθιοι με ευλάβεια και προσοχή. Οι πολυέλεοι έριχναν το φως τους παντού. Φώτιζαν τις εικόνες στους τοίχους, στα προσκυνητάρια. Όλα έλαμπαν. Τα καντιλάκια αναμένα, τα λιβάνια να ευωδιάζουν, οι ψαλμωδίες να ηχούν κατανυκτικά μέσα στην απόκοσμη ομορφιά της νύχτας. Δέος με κατέλαβε, αλλά και φόβος. Ένιωσα ότι δεν βρίσκομαι στη γη, ότι βρέθηκα στον ουρανό. Μου κάνει νόημα ο Παπά Ιωαννίκιος να προχωρήσω και να προσκυνήσω τις εικόνες. Εγώ τίποτα. «Τσάκωσέ με, τσάκωσέ με», άρχισα να φωνάζω. «Φοβάμαι». Με πήρε από το χέρι και εγώ κρατώντας τον σφιχτά, πλησίασα και προσκύνησα. Ήταν η πρώτη μου εμπειρία. Χαράχθηκε μέσα μου. Δεν θα την ξεχάσω ποτέ. Για ένα διάστημα επέρασα έναν πειρασμό. Ήμουν πολύ χαρούμενος και ενθουσιασμένος από τη ζωή μου εκεί. Για ένα διάστημα στην αρχή όμως επέρασα έναν πειρασμό. Άρχισα να σκέπτομαι τους γονείς μου. Τους είχα πονέσει. Τους λυπόμουνα που δεν ήξεραν που βρισκόμουν. Σκεφτόμουν και έναν εξάδελφό μου της ηλικίας μου. Μου γεννήθηκε λοιπόν η επιθυμία να πάω για λίγο στο χωριό μου και να τον φέρω τον εξάδελφό μου στο Άγιο Όρος για να ζήσει και αυτός αυτή την ωραία ζωή. Ένιωθα ότι είχα χρέος να τον φέρω στο Χριστό, αλλά δεν έλεγα τίποτα στο γέροντά μου. Άρχισα λοιπόν να μην έχω όρεξη για φαγητό, να κυτρινίζω στο πρόσωπο, να μελαγχολώ. Ο γέροντας το πρόσεξε. Με κάλεσε μια μέρα και μου λέει με στοργή: «Τι έχεις παιδί μου, τι σου συμβαίνει?» Του τα είπα όλα. Αυτό ήταν, ελευθερώθηκα. Ο πειρασμός πέρασε, ήλθε πάλι η όρεξη, η χαρά πλημμύρισε την καρδιά μου. Συνέχισα με την υπακοή στους γέροντές μου, έλαψε το πρόσωπό μου, έγινα πιο ωραίος και πιο έμορφος. Ενώ πρώτα ήμουν αδύνατος, μετά έγινα ωραίος. Το πρόσωπό μου έγινε αγγελικό και πώς το είδα? Είχα πάει στο γέροντά μου και όπως χτύπαγε ο ήλιος στο παράθυρό του, αυτό μου έγινε καθρέφτης. Και όταν είδα το πρόσωπό μου, είπα μέσα μου: «Πω, πω, πώς με άλλαξε η χάρης». Πριν σκεφτόμουν τους γονείς μου, η σκέψη τους με βασάνιζε. Μετά δεν τους σκεπτόμουν, μόνο στην προσευχή μου τους είχα, να τους σώσει ο Κύριος. Πριν τους λαχταρούσα, μετά λαχταρούσα τους γέροντές μου. Τους εμνημόνευα τους γονείς μου, αλλά διαφορετικά, μόνο με αγάπη Χριστού. Άρχισα να νηστεύω πιο πολύ και πιο πολύ να αγωνίζομαι, αλλά και πιο μεγάλη τρέλα είχα και ενθουσιασμό. Επιθυμούσα να βρίσκομαι στην εκκλησία συνεχώς και ήθελα να κάνω ό,τι ήθελαν οι γέροντές μου για να τους ευχαριστήσω. Αλλά η αλλαγή, η μεταβολή, η μεταστοιχίωση που κάνει η χάρις του Θεού ήρθε. Τους γέροντές μου τους αγαπούσα. Όπως ήδη είπα, οι γέροντές μου ήταν ο πατήρ Παντελεήμων και ο παράδελφός του ο πατήρ Ιωαννίκιος. Τους αγαπούσα, ενώ ήταν πολύ αυστηροί. Εγώ τότε δεν το καταλάβαινα αυτό. Επειδή τους αγαπούσα, νόμιζα ότι δεν μου φέρονται αυστηρά. Τους είχα μεγάλο σεβασμό και ευλάβεια και αγάπη. Η ευλάβειά μου ήταν πως έβλεπα την εικόνα του Χριστού. Με τέτοιο δέος και με τέτοια ευλάβεια. Έπειτα από το Θεό ήταν οι γέροντες, ήταν ιερείς και οι δύο. Ήταν από τα μέρη της Καρδίτσας, από ένα χωριό που είναι ψηλά. Κάπως το λένε το χωριό. Έχει αξία να το θυμηθούμε. Το θυμήθηκα. Είναι το χωριό Μεσενικόλας Καρδίτσας. Από εκεί είχα τη βελέντζα μου που κοιμόμουν μέχρι πρόσφατα. Τους έκανα άκρα υπακοή. Υπακοή, τι να σας πω, την ήξερα. Επιδόθηκα σε αυτή με χαρά, με αγάπη. Αυτή η απόλυτη υπακοή μέσωσε. Εξαιτίας της μου έδωσε ο Θεός το χάρισμα. Ναι, σας ξαναλέω, έκανα άκρα υπακοή στους γέροντές μου. Υπακοή όχι αναγκαστική,
αλλά με χαρά και αγάπη. Τους αγαπούσα αληθινά και επειδή τους αγαπούσα, αυτή η αγάπη με έκανε να νιώθω και να καταλαβαίνω τι ήθελαν. Γνώριζα πριν μου το πουν τι ήθελαν και πώς το ήθελαν το κάθε πράγμα. Πήγαινα εδώ, πήγαινα εκεί, ήμουν αφοσιωμένος σε αυτούς. Γι' αυτό η ψυχή μου πετούσε από χαρά κοντά τους. Δεν σκεπτόμουν κανένα. Πάνε οι γονείς, πάνε οι γνωστοί, πάνε οι φίλοι, πάει ο κόσμος. Η ζωή μου ήταν προσευχή, χαρά, υπακοή στους γέροντές μου. Μια φορά μου λέγαν κάτι και εγώ το τηρούσα. Παράδειγμα, μου είπε μια φορά ο γέροντας, «Παιδί μου, να πλένεις τα χέρια σου και πριν από το φαγητό, αλλά και κάθε φορά που πρόκειται να πάμε στην εκκλησία, γιατί μπαίνουμε σε έναν άγιο χώρο και πρέπει όλα να είναι καθαρά. Και εμείς είμαστε παπάδες και οι δύο και λειτουργάμε. Πρέπει να έχουμε καθαρά τα χέρια μας, αλλά να έχουμε και καθαριότητα σε όλα μας». Έτσι εγώ κάθε τόσο έπλαινα με σαπούνι τα χέρια μου. Δεν χρειάστηκε να μου το πούνε δεύτερη φορά. Πριν να φάω, τα σαπούνιζα. Στην εκκλησία, αν θέλαμε κάτι, τα σαπούνιζα. Έπιανα κάτι, τα σαπούνιζα. Στο εργόχειρο, όταν ήταν λεπτοδουλειά, τα σαπούνιζα. Αυτό έκανα με όλα τα πράγματα χωρίς να αντιδρώ από μέσα μου. Σημειώστε ότι είχα δύο γέροντες και πολλές φορές μου ζητούσαν και αντίθετα πράγματα. Μια μέρα ο Παπαγιονίκιος μου λέει, «Πάρε από εδώ αυτές τις πέτρες και πήγαινε τις εκεί». Τις πήγα στη θέση που μου υπέδειξε. Έρχεται ο μεγάλος γέροντας. Μόλις τις είδε, θύμωσε και με μάλωσε και μου είπε, «Το στραβώ τον άνθρωπο, γιατί το έκανες αυτό? Εκεί τις θέλουμε τις πέτρες. Να τις πάεις πάλι εκεί όπου τις βρήκες». «Τον στραβώ τον άνθρωπο». Με αυτή τη φράση με μάλωνε όταν θύμωνε. Την άλλη μέρα πέρασε από εκεί ο Παπαϊωαννίκιος. Βλέπει τις πέτρες στην πρώτη θέση, θύμωσε και μου λέει, «Δε σου είπα να μεταφέρεις τις πέτρες εκεί». Εγώ ντράπηκα, κοκκίνησα, το έβαλα μετάνοια και του λέω, «Γέροντα, συγχώραμε, τις είχα μεταφέρει σχεδόν όλες, αλλά ο γέροντας τις είδε και μου είπε, να τις πάεις πάλι εκεί, εκεί τις χρειαζόμαστε», και τις ξαναπήγα. Μιλιά τώρα ο Παπαϊωαννίκιος. Όπως αυτό, πολλά άλλα τέτοια γυμνάσια μου κάνανε, αλλά δεν είχα πονηριά. Δεν έλεγα, «Θέλεις να μου το κάνουν για δοκιμή?» Δεν είχα όμως διαπιστώσει ότι με δοκιμάζανε, αλλά κι αν με δοκιμάζανε, τα πράγματα ήταν τόσο φυσικά που δεν το καταλάβαινα. Αυτό έχει έννοια, γιατί όταν ένας ξέρει ότι τον δοκιμάζουνε, την πιο σκληρή δουλειά μπορεί να την κάνει για να φανεί ότι κάνει υπακοή. Όταν όμως δεν ξέρει αν το δοκιμάζει κάποιος και θυμώνει κιόλας ο άλλος, τότε δεν μπορεί να μην κλωτσίσει μέσα του και να πει, «Πω πω, τι είναι αυτά τώρα. Τόσα χρόνια καλόγερος εδώ και να έχει θυμό. Μα πάει αυτό το πράγμα? Μπορεί μοναχός να είναι θυμώδης και να προσεύχεται, να μην έχει απαλλαγεί από το θυμό? Είναι πολύ ατελείς οι άνθρωποι αυτοί». Εγώ όμως δεν σκεφτόμουν έτσι, ούτε ήξερα αν με δοκιμάζανε. Αντίθετα, τα χαιρόμουν πολύ αυτά γιατί τους αγαπούσα. Αλλά και εκείνοι πολύ αγάπη μου είχαν, αν και δεν μου το έδειχναν. Αγαπούσα και τους δύο γέροντές μου, αλλά ιδιαίτερα ακουμπούσα στον πνευματικό, τον γέροντα Παντελεήμονα. Όπως λέει ο Δαβίδ, «Εκολύθη η ψυχή μου ο πίσω σου, εμού δε αντελάβετο η δεξιά σου». Έτσι κολλήθηκε η ψυχή μου στο γέροντά μου. Αλήθεια σας λέω, και η καρδιά μου ήταν μαζί με την καρδιά του. Τον έβλεπα, τον αισθανόμουνα. Με έπαιρνε έξω και πηγαίναμε στο Κυριακό και από εκεί για δουλειές μαζί. Πω πω πω, τον αισθανόμουνα. Αυτό μαγίαζε πολύ. Πολύ κολλήθηκα πάνω του, μαγίασε. Με ωφέλησε πολύ αυτό, που κολλήθηκε η καρδιά μου πάνω στην καρδιά του. Πολύ μεγάλος Άγιος ήταν. Κι όμως δεν μου έλεγε τίποτα ο γέροντας. Όχι μόνο δεν έλεγε από πού κατάγεται, αλλά ούτε το επίθετό του, ούτε. Ποτέ δεν είπε «στην πατρίδα μου» ή «οι γονείς μου», «τα αδέρφια μου» κτλ. Πάντα ήταν σιωπηλός και πάντα προσήφιετο και πάντα ήταν πράος. Αν θύμωνε καμιά φορά, ο θυμός του και ό,τι έλεγε όλα ήταν πλαστά. Τον αγαπούσα και πιστεύω ότι με την υπακοή που του έκανα και με την αγάπη που του είχα, με επισκέφτηκε και μένα η χάρης. Τον πρόσεχα να πάρω κάτι, να τον μιμηθώ. Τον αγαπούσα, τον ευλαβόμουνα, τον έβλεπα και ωφελιόμουνα. Μου αρκούσε μόνο που τον έβλεπα.
Βαδίζαμε ολόκληρο δρόμο. Ανεβαίναμε από τα καυσοκαλύβια προς τα πάνω στο βουνό για να κόψουμε πουρνάρια. Όλο το δρόμο τίποτα. Ούτε μια μιλιά. Θυμάμαι το γεροντά μου που μου έδειχνε ποια πουρνάρια να κόψω. Μόλις έκοβα το ένα, φώναζα με χαρά. «Γέροντα, το έκοψα!» Έλεγε, «Έλα εδώ». Πήγαινε εκεί με ένα πριόνι. Καθάριζα γύρω-γύρω για να μπορεί να χωράει το πριόνι. Πήγαινε εκείνος να μου βρει άλλο. Λέγαμε και μία λέξη, μονοφύση, δηλαδή απνευστή, με ένα φύσιμα. Αμέσως φώναζα, «Γέροντα, το έκοψα!» Με χαρά. Δεν ήταν αυτά φυσικά πράγματα, ήταν η αγάπη μου, ήταν η χάρις του Θεού που εξεπέμπετο από τον γέροντα σε μένα τον ταπεινό. Δικαιώνω αυτό που λένε ότι πηγαίναμε μοναχοί και κύκλωναν έναν ερημίτη και τον ρωτούσαν διάφορα. Ένας από αυτούς καθόταν έτσι και δεν μιλούσε. Έβλεπε στο πρόσωπο τον γέροντα. Όλοι ρωτούσαν, εκείνος δεν μιλούσε και του λέει ο ερημίτης. «Γιατί εσύ τέκνο μου δεν με ρωτάς, εσύ δεν έχεις καμία απορία», του απαντάει. «Εγώ δεν θέλω τίποτα άλλο, μου αρκεί μόνο να σε βλέπω, γέροντα». Δηλαδή αυτός τον απολάμβανε χαριτωμένα, τον ρουφούσε, δηλαδή έπαιρνε τη χάρη του Θεού μέσω αυτού. Και ο Άγιος ο Σημεών, ο νέος ο θεολόγος, τα ίδια λόγια λέει, ομολογεί ότι πήρε και αυτός τη χάρη από το γέροντα. Υπομένων υπέμεινα τον Κύριον και προσέσχεμι και εισήκουσε της δεήσεώς μου. Αλληλούια. Έστησα να πει πέτρα τους φώτας μου και χάτη την τα διαβήματα μου. Αλληλούια. Ζούε μάκρι να φύγα δε εν τη ερήμο, αλληλούια. Ομοιό τη πελεκάνη ερημικό, εγενή την οσυνήκτο κόρεξενή κοπέδο, αλληλούια. Γρύπνησα και γενόμη, ως τρουθείων μονάζων επιδόματο. Αλληλούια. Εγεννήθη τα δάκρυα μου εμιάρτος ημέρας και νύχτος. Αλληλούια. Γόνατά μου εισθένησαν από νηστείας και η σάρξ μου ηλιώθηδη ελαιών. Αλληλούια. Σου κάθε κάστη νύχτα την κλίνη μου, εν δάκρυσήρ μου τη στρονή μου βρέξω. Αλληλούια. Ότι εμπελαθώ μην του φαγήν των άρτων μου. Αλληλούια. Από φωνής του στεναγμού μου εκολύθη στον μου της αρχή μου. Αλληλούια. Έρθουν τα δάκρυα μου ενώπιον σου ως και τη επαγγελία σου. Αλληλούια. Δια τους λόγους των χειλαίων σου εγώ εφύλαξα οδούς κληράς. Αλληλούια. Ύψησες η ψυχή μου ως απλός της άρτ μου εγκυέριμο και αβάντο και ανίδρο. Αλληλούια. Ότι εκύκλωσαν με κύριες πολλοί συναγωγή πονηρεύουν περιέσχον με. Αλληλούια.
Αλληλούια. Ω Αγαλία μου, λυτρωσέ με από τον κύκλο σαν τον με. Αλληλούια. Λεωνάκι σε πολέμησα με εκνεότητός μου. Όλη την ημέρα παρετάσσον το πολέμους, αλληλούια. Έτσι να δόξον αυτόν πράγμα πικρόν του κατατοξεύσε να αποκρύφησα μόνον, αλληλούια. Ούτε η ανομία μου, αμαρτία μου Κύριε, ανεφανώ μία σέδρα μου και κατεύθυνα, αλληλούια. Ω, δεν το αυτούς παρενοχλήν μη, ένα δύο μισάκων και τα πήρουν ενισία τη ψυχή. Εκοπίασα κράζον εμβραχία εν ο λάριξ μου, εξέλιπον η οφθαλμή μου, από του ελπίζει με επί των Θεών μου, αλληλούια. Ό,τι έκανα, το έκανα με χαρά. Οι γέροντές μου δεν με βάζανε σε βαριές δουλειές. Πότιζα μόνο τον κήπο και έκανα το εργόχειρο, δηλαδή τα ξυλόγλυπτα. Ούτε μου έκαναν διδασκαλίες. Τον πρώτο καιρό πήγαινα μαζί τους στις ακολουθίες. Τίποτα άλλο. Μετά από μέρες με κάλεσε ο γέροντας, μου έδωσε ένα κομποσχήνι και μου είπε να λέω κάθε βράδυ την ευχή. «Κύριε Ιησού Χριστέ, ελεησόν με». Τίποτα άλλο. Καμία διδασκαλία, καμία εξήγηση. Προτού μου δώσει το καμποσχήνι, μου λέει: «Πρόσεχε, βάλε μετάνοια, φίλησέ μου το χέρι, φίλησε το σταυρό που έχει πάνω για να σε ευλογήσω, να σε βοηθήσει ο Θεός». Και από εκεί έμαθα να κάνω καμποσχήνι. Έξω από το κελί μας, δηλαδή για εξωτερικές δουλειές, δεν με στέλνανε στην αρχή. Ό,τι έκανα από δουλειές, τις έκανα μέσα στο σπίτι. Πήγαινα μετά και στον κήπο. Έσκαβα, πότιζα, ξεχορτάριαζα, ό,τι μπορούσα. Έπειτα έπιανα το εργόχειρο. Μετά τις δουλειές με βάζανε να διαβάσω ψαλτήρι και οι ίδιοι δουλεύανε. Ήμουν επιμελής και δεν ήθελα να τους στεναχωρώ με τίποτα. Το μόνο που με απασχολούσε ήταν πώς θα υπηρετήσω, πώς θα ευχαριστήσω τους γέροντές μου σε όλα. Ό,τι μου λέγανε το έκανα. Το τηρούσα επακριβώς. Για να είμαι σίγουρος ό,τι μου λέγανε, το ξανασκεπτόμουν και το μάθαινα σαν μάθημα. Το έβαζα στο μυαλό μου και το δούλευα. Παραδείγματος χάρη, το εργόχειρό μου ήταν τα ξυλόγλυπτα. Πρόσεχα πώς το κάνανε οι γέροντες και το βράδυ που έπεφτα να κοιμηθώ νοερός έλεγα το μάθημα. Παίρνουμε το ξύλο, το κόβουμε, το βάζουμε στο νερό να μου σκέψει, μετά το βγάζουμε έξω και το αφήνουμε να στεγνώσει, έπειτα το πελεκάμε, το ροκανίζουμε με το ξυλοφάι. Σχιάζουμε με γυαλόχαρτο, παίρνουμε τη ράσπα, το κάνουμε έτσι, έτσι, έτσι. Μετά το περνάμε με μία πέτρα της θάλασσας που είναι κρυσταλλιζέ και κάνει το ξύλο να γυαλίζει, αδαμαντίνη τη λέγανε. Μετά περνάμε το σχέδιο και τα λοιπά. Όλο το εργόχειρο σκεπτόμουν με το μυαλό μου για να μην ξεχάσω το παραμικρό και να το κάνω ακριβώς όπως το ήθελαν. Φοβόμουνα μήπως κάνω κανένα λάθος και τους στεναχωρήσω. Γι' αυτό, ό,τι μου λέγανε, το μάθαινα απ' έξω. Μου εξηγούσαν και το γιατί έπρεπε να μάθω το εργόχειρο και μου λέγανε: «Κοίτα να μάθεις το εργόχειρο, εδώ δεν μπορείς να μείνεις. Εδώ δεν είναι μοναστήρι, δηλαδή κοινόβιο για να έχουμε πολλά κυπευτικά, αμπέλια, σταφίδες, φρούτα. Πρέπει να εργαστείς για να αγοράσεις το παξιμάδι». Αυτά μου λέγανε. Και μου δείχνανε το εργόχειρο. Και για να μην τους στεναχωρήσω, τα μελετούσα και τη νύχτα όπως σας είπα, μόλις έπεφτα για ύπνο. Έτσι το πρωί
ήμουν έτοιμος για την εργασία. Ό,τι έκανα, το έκανα με χαρά. Είπα, θα γίνω μοναχός. Αυτό πρέπει να το μάθω τι έννοια έχει. Είχα την περιέργεια να μαθαίνω το κάθε τι σ' όλο το βάθος και το πλάτος. Ήθελα όλα να τα μαθαίνω. Όχι ότι σκεπτόμουν πως θα γίνω ιεροκήρυκας αργότερα και θα μου χρειαστούν να τα χρησιμοποιήσω, αλλά από έρωτα στο Χριστό. Πήρα την ευλογία από το γέροντα να διαβάσω την ακολουθία της κουράς και μέσα σε 15 μέρες τα είχα μάθει όλα απ' έξω. Συνήθιζα να μην αφήνω το μυαλό μου ελεύθερο για να έχω καθαρότητα νοός. Εκεί που εργαζόμουν, εκεί που έφτιαχνα τα ξυλόγλυπτα, είχα και την Αγία Γραφή. Την άνοιγα και διάβαζα. Είχα το Ευαγγέλιο και διάβαζα από την αρχή το κατά Ματθαίον. Βίβλος γενέσεως Ιησού Χριστού. Ιού Δαβίδ, Ιού. Το διάβαζα, εργαζόμουν και το έλεγα μέσα μου πολλές φορές. Πολλές φορές τα έλεγα τα λόγια του Ευαγγελίου και τα θυμάμαι μάλιστα και τώρα. Με διέφερε να έχω στο νου μου Άγια Λόγια. Δεν με κούραζε που τα έλεγα πολλές φορές. Αγαπούσα τα Θεία Λόγια. Τα ένιωθα. Εμβάθυνα. Δε χόρτενα να τα λέω όλη την ημέρα. Και κάθε μέρα να τα έλεγα δεν κουραζόμουν. Είχα μεγάλη λαχτάρα. Και όταν οι γέροντές μου φεύγανε το πρωί και ερχόντουσαν το βράδυ, εγώ ελεύθερος πια πήγαινα στο εκκλησάκι, στον Άγιο Γεώργιο και δινόμουν στην προσευχή. Και πήγαινα εκεί. Ναι, το τι γινόταν, τόσο πολύ εφρενόμουν που δεν έτρωγα. Δεν μου άρεσε να αποσπαστώ. Καταλάβατε. Έλεγα την ευχή. Έψαλα. Εδιάβαζα. Πήγαινα εκεί μόνος μου. Είχα πολύ καλή φωνή. Μα σας λέω, είχα πάρα πολύ καλή φωνή. Δεν σας λέω τώρα για να επενέζω τον εαυτό μου, αλλά έτσι το αισθανόμουν εγώ. Είχα πολύ καλή φωνή και όπως τα έψαλα, έμοιαζαν με μυρολόγια. Ήταν ερωτικά τραγούδια. Ήταν για το Χριστό. Ό,τι θέλεις, καταλάβατε. Πω πω, τι νεκρόσιμες ακολουθίες, τι, ό,τι θέλεις. Τέτοια διάβαζα. Τι να σας κάνω. Να, τέτοια σας λέω. Κάτι που το έχω περάσει. Καταλάβατε. Όταν πέρασε ο πρώτος καιρός και μεγάλωσα λίγο και δυνάμωσα, αρχίσανε και με στέλνανε οι γέροντές μου και έξω από το κελί. Στο κελί, στα καυσοκαλύβια, δεν είχαμε χώμα και το φέρναμε από μακριά κουβαλώντας το στον ώμο. Όταν επήγαινα να κουβαλήσω χώμα κάνοντας υπακοή και βάδιζα προς τη σπηλιά του Αγίου Νύφωνος, συνήθιζα να μην αφήνω το μυαλό μου ελεύθερο, αλλά να αποστηθίζω την Αγία Γραφή, το ψαλτήρι, τους κανόνες. Αυτό το έκανα για να έχω καθαρότητα νοός. Ούτε ποτέ φαντάστηκα να χρησιμοποιήσω αυτή την αποστήθηση, όπως συνήθως κάνουν οι ιεροκήρυκες, για να τα πω στον κόσμο, να κάνω ομιλίες και κηρύγματα. Ποτέ δεν φαντάστηκα ότι θα έβγαινα από την έρημο. Ποτέ δεν μου ήλθε ένα τέτοιο πράγμα στο νου. Αισθανόμουν ότι εκεί θα έμενα και εκεί θα απέθνισκα. Αλλά όμως χωρίς να το καταλάβω, χωρίς να το θέλω, ευγήκα έξω από το Άγιο Όρος. Άπλωσα το χέρι μου και έκανα κήρυγμα. Κάποια μέρα με στείλανε οι γέροντές μου να φέρω χώμα στη σκήτη. Όταν έκανα πέρα προς τον Άγιο Νύφωνα, όπως συνήθιζα, έλεγα με το μυαλό μου το κατά Ιωάννην Ευαγγέλιο και κοίταζα το Αιγαίον Πέλαγος που απλωνότανε χωρίς ορίζοντα. Στάθηκα για μια στιγμή σε ένα βράχο, μύριζα το θυμάρι και έτσι όπως ήμουν ενθουσιασμένος από τη φύση, άρχισα να διαβάζω. Άπλωσα μάλιστα και το χέρι μου και έκανα κήρυγμα. «Ναι, αλήθεια σας λέω». Άπλωσα πάνω στο βράχο το χέρι μου και άφησα κάτω το τσουβάλι που θα γέμιζα με χώμα. Άρχισα λοιπόν με φωνή δυνατή και με νόημα. «Αυτή δε εστίνει κρίσης, ότι το φως ελήλυθεν εις τον κόσμο και ηγάπησαν οι άνθρωποι μάλλον το σκότος ή το φως. Ειν γαρ πονηρά αυτών τα έργα. Πας γαρο φαύλα πράσων μισεί το φως και ούκ έρχεται προς το φως ή να μη ελεγχθεί τα έργα αυτού». Το είπα μέχρι το τέλος.
Πού το είπα το κήρυγμα αυτό? Στο κενό, στη θάλασσα, σ' όλο τον κόσμο, χωρίς κανείς να ακούει, το είπα μέσα στην ερημιά. Τι να σας πω, σας λέω αυτά που αγάπησα και τα θυμάμαι τόσο ζωντανά. Στο Άγιο Όρος έτρεχα, δεν περπατούσα. Δεν ήθελα καθόλου να κάθομαι. Ήθελα να πάω εδώ, να πάω εκεί, να ποτίσω, να κόψω ξύλα. Και όλα αυτά με μία μετάνοια κάθε φορά. Είχα πολύ χαρά και αγαλίαση. Ένιωθα γεμάτος και έτρεχα. Έτρεχα, δεν περπατούσα. Ντρεπόμουν όμως να με βλέπουν οι γέροντες να τρέχω. Γι' αυτό περπατούσα σιγά σιγά στην αρχή και όταν απομακρυνόμουν έτρεχα. Φτερά έκανα να πάω γρήγορα και να γυρίσω γρήγορα στους γέροντές μου. Ζωή χαρισάμενη, τι να σας πω. Αυτή η ζωή είναι όντως αγγελική. Είχε και εκείνος ο ευλογημένος ο γέροντάς μου πολύ προθυμία. Μου έλεγε, πήγαινε εδώ, πήγαινε εκεί. Είχαμε βέβαια και πολλές δουλειές. Μου είχαν δώσει την επίβλεψη του κελιού. Είχαμε σπίτι νοικοκυρεμένο. Είχαμε ελιές. Είχαμε λίγα δέντρα. Είχαμε και κυπευτικά. Απ' τις δουλειές φυσικά κουραζόμουν. Πήγαινα σε πολλές δουλειές. Πήγαινα στο βουνό. Τα πόδια μου συχνά κοβόντουσαν. Πού να ήξεραν οι γέροντές μου. Παιδί με βλέπανε. Όταν κατέβαινα από το βουνό, μετά από 3 ώρες δρόμου, μου έλεγε ο παπά Ιωαννίκιος. Αύριο θα σημώσουμε. Γι' αυτό τώρα ετοιμάσου να πάεις να φέρεις κλαδιά. Έπαιρνα το σχοινί και πήγαινα στο βουνό για κλαδιά. Επήγαινα σε βατό δρόμο, αλλά και σε απότομο. Όχι μόνο αυτά θυμάμαι, αλλά πολλές φορές οι γέροντές μου με στέλνανε να φέρω κούτσουρα ή ξύλα και τα έβαζα πάνω μου σαν γαϊδουροφόρτωμα. Και όπως ήμουν φορτωμένος και είχε πάθει η μέση, καθόμουν στο πεζούλι να ξεκουραστώ. Αν καμιά φορά με πείραζε πολύ το βάρος, έλεγα στον εαυτό μου «Θα σου δείξω εγώ παλιό γάιδουρο». Την τεμπελιά δεν την εγνώριζα. Πραγματικά, δεν λυπόμουν το σώμα μου. Επειδή τα γόνατά μου πονούσανε, εγώ ήθελα εκδίκηση. Δηλαδή, όσο διαμαρτύρονταν και πονούσανε, εγώ όλο και πιο μεγάλο φορτίο έπαιρνα. «Θα σου δείξω εγώ παλιό γάιδουρο», ξανά έλεγα. Εκδικιόμουν τον κακό εαυτό μου. Απίστευτο ότι φορτωνόμουν ενώ ήμουν 17 χρονών παιδί 70 οκάδες βάρος από απόσταση, για παράδειγμα από την Ομόνια, να το πάω στην κορφή στο Λυκαβητό. Δεν υπήρχε καθόλου τεμπελιά. Με ευχαριστούσε να προσεύχομαι και όταν ακόμη ήμουν κουρασμένος. Μες στην κούραση αναζητούσα πιο πολύ το Θεό. Αυτό πρέπει να το πιστέψετε και να το καταλάβετε. Πράγματι είναι κατορθωτό. Είναι θέμα αγάπης. Δεν είναι απλώς ότι πηγαίνεις γρήγορα, κάνεις τη δουλειά, αρχίζεις μετά άλλη, επιστρέφεις, κάνεις άλλη δουλειά και κοιτάς όλες να τις τελειώσεις, να ποτίσεις, να σκαλίσεις, να φέρεις χώμα και κλαριά, να πάεις στο βουνό, να φέρεις ξύλα για το εργόχειρο, όλα. Με την αγάπη γίνεσαι ακίνητος, να ειδείς τότε που πάνε οι αμαρτίες. Κοιμούνται όλα, ακούτε? Αυτή είναι η πραγματικά ξένη ζωή. Ζωή οσία, αγία, ζωή παραδεισένια. Thank you.
αγαπητοί ακροατές, πριν κλείσουμε την εκπομπή μας, λίγα λόγια του Αγίου Πορφυρίου, έτσι όπως εκείνος τα είπε σε αγαπημένα του πνευματικά παιδιά και άφησε σε μας αυτή την παρακαταθήκη επίσης. Ο Άγιος Πορφύριος λοιπόν μιλούσε για τη φοβία και την απογοήτευση και έλεγε: «Σας πιάνει φοβία και απογοήτευση? Στραφείτε στο Χριστό, αγαπήστε τον απλά, ταπεινά, χωρίς απαίτηση και τότε εκείνος θα σας απαλλάξει». Έλεγε ο Άγιος Πορφύριος ο Καυσοκαλυβίτης: «Μη του λες, κάνε έτσι, κάνε αλλιώς, μόνο προσευχή σου. Μέσα από την προσευχή μπορείς να βοηθήσεις πολύ». Υπάρχει και μία συνομιλία του Αγίου Γέροντος Πορφυρίου με νέους που είχαν ελκυστεί από τις ανατολικές θρησκείες. Λέει λοιπόν ο Γέροντας: «Πιστεύω εις έναν Θεό, Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητήν ουρανού και γης, ορατώνται πάντων και αοράτων, και εις έναν Κύριον Ιησού Χριστόν, τον Υιόν του Θεού το μονογενή, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα προπάντων των αιώνων». Η Ορθόδοξη Χριστιανική θρησκεία και το πνεύμα αυτό το Ορθόδοξον είναι το αληθές. Τα άλλα πνεύματα είναι πνεύματα πλάνης και οι διδασκαλίες είναι μπερδεμένες. Μέσα στη θρησκεία λέει ότι αυτός είναι ο ιδρυτής της Ορθοδόξου πίστεως. Οι άλλες θρησκείες δεν είναι όσο είναι αυτή η θρησκεία. Μία θρησκεία μόνον είναι, η Ορθόδοξη Χριστιανική θρησκεία. Έλεγε σε ένα πνευματικό του παιδί που αργότερα τον ακολούθησε πολύ: «Ποιος έφερε σε μένα και σε γνώρισα?» Και λέει εκείνος: «Ο Κύριος Δέλτα». «Όχι», του λέει, «το ότι σε γνώρισα ήταν θέλημα του Κυρίου. Ο Χριστός σε έστειλε, όχι ο Κύριος Δέλτα». Όταν ο πιστός δεν αντέχει τη λέξη υπομονή, μια φορά είπε, άκουγε τα βάσανα μιας ψυχής και ήταν έτοιμος να πει: «Καλά, αλλά κάνε υπομονή». Είδε όμως ότι η λέξη υπομονή ήταν η χειρότερη συμβουλή που θα έκανε την ήδη καταπιεσμένη ψυχή να πιεστεί ακόμα περισσότερο και είπε μόνο: «Εύχομαι στο Θεό». Αυτό βοήθησε. «Μη λες τι σχεδιάζεις να κάνεις», συνήθιζε να λέει στα πνευματικά του παιδιά. «Μη λες σε κανέναν τα μυστικά σου και μην ομιλείς ότι αυτό θα κάνω ή εκείνο, διότι τότε σε ακούει ο πονηρός και βάζει όλη τη δύναμή του και σε αναποδογυρίζει». Όταν ήμουν πρόεδρος σε ένα ίδρυμα, δημιουργήθηκε ένα σοβαρό πρόβλημα. Το ίδρυμα αυτό έχει ένα οικόπεδο 11 στρέμματα και κάτι κτίρια παλαιά. Όταν ζούσε η ιδρύτρια, πούλησε σε κάποιον 1,5 στρέμμα και αυτός έκτισε εκεί εργοστάσιο. 4 χρόνια μετά την ίδρυση του φιλανθρωπικού ιδρύματος, ο εν λόγω κύριος πήρε από το οικόπεδο του ιδρύματος χωρίς να ρωτήσει κανέναν ένα στρέμμα και εγκατέστησε σε αυτό ένα άγαλμα με κάτι συντριβάνια. Ο προηγούμενος πρόεδρος ή δεν το είδε ή δεν ενδιαφέρθηκε. Εγώ όμως, όταν ανέλαβα πρόεδρος, έφερα τεχνίτη να το περιφράξω σύμφωνα με τα νόμιμα όρια. Τότε εκείνος έκανε προσωρινά μέτρα και ισχυρίστηκε ότι αυτό το οικόπεδο του το έδωσε η ιδρύτρια. Η ψευδομάρτης διευθύντρια του είπε ότι ήταν μπροστά όταν η ιδρύτρια του είπε τάχα «στο δωρίζω». Στην ερώτηση του δικηγόρου του ιδρύματος ποια χρονολογία έγινε αυτό, αυτή είπε το 1970. Η πώληση είχε γίνει στις 12-12 του 1966 και στις 18-1 του 1967 πέθανε η ιδρύτρια σύμφωνα με την ληξιαρχική πράξη θανάτου της. Όταν ήλθε επιτόπου η ειρηνοδίκης, είπα στο δικηγόρο του αντιδίκου: «Πρόσεξε, διότι αυτό που κάνεις είναι κακό και θα στο πληρώσει ο Θεός, διότι το ίδρυμα είναι φιλανθρωπικό για άπορα κορίτσια». Την άλλη μέρα πάω στο γέροντα και μου λέει: «Ήλθε χτες μια γυναίκα και μου ομολόγησε πως σε δικηγόρο που κοίταξε να την αδικήσει είπε: αυτό που κάνεις θα στο πληρώσει ο Θεός. Εγώ της είπα πως αυτό είναι κατάρα και αν εξομολογιώσουν σε μένα θα σου έβανα κανόνα για 2 χρόνια να μην μεταλάβεις. Κατάλαβες, Γιάννη?» Του λέω: «Γέροντα, αυτό το είπα στο δικηγόρο». Ο γέροντας δεν μου είπε τίποτα άλλο. Εσιώπησε.
Με αυτά τα λόγια του ίδιου του γέροντα, του Αγίου Πορφυρίου, του Καυσοκαλυβίτη, θα κλείσουμε και τη σημερινή εκπομπή, αγαπητοί ακροατές. Έχουμε ήδη μιλήσει αρκετά για τη ζωή του στο Άγιο Όρος, όμως όλα όσα συνέβησαν εκεί δεν τελειώνουν σε μία εκπομπή. Στην επόμενη εκπομπή θα μιλήσουμε επίσης για τη ζωή του στο Άγιο Όρος. Να έχετε ένα καλό και ευλογημένο απόγευμα. Χαίρετε. Όσιος Πορφύριος, ο Καυσοκαλυβίτης. Μια ταπεινή αναφορά του Ράδιο Ελπίδα στην αγιασμένη βιωτή και τις διδαχές αγάπης ενός συγχρόνου Αγίου της Εκκλησίας μας. Όσιος Πορφύριος, ο Καυσοκαλυβίτης. Από τα καυσοκαλύβια του Αγίου Όρους στην πλατεία Ομονίας της Αθήνας. Παρουσίαση επιμέλεια, Δέσποινα Παπά.